Λοιπόν, η λογογραφική εταιρεία μουσικών και χορευτικών μελετών Νικόλαος Πλαστήρας συμπληρώνει φέτος 41 χρόνια συνεχούς προσφορά στον πολιτισμό από το 1983. Στόχοι της είναι η διατήρηση και η προβολή της πολιτιστικής κληρονομιάς του νομού Καρδίτσας, της Θεσσαλίας αλλά και όλης της Ελλάδας. Στην αίθουσα χορού που φέρει το όνομα του αδικοχωμένου ιδρυτή και προέδρου της εταιρείας Μενέλαου Καρβούνη, διδάσκονται χοροί, τραγούδια, ήθη και έθιμα του νομού Καρδίτσας αλλά και από όλη την Ελλάδα. Επίσης, διδάσκονται χοροί από τα Βαλκάνια αλλά και ευρωπαϊκοί παραδοσιακοί χοροί. Όλα αυτά παρουσιάζονται στις 4 εκδηλώσεις που διοργανώνει ο Σύλλογος, φορώντας ακριβή αντίγραφα φορεσιών της περιοχής, πολλές από τις οποίες είναι από το πλούσιο βεστιάριο του Συλλόγου. Οι εκδηλώσεις αυτές είναι η 11η Μαρτίου, που εορτάζεται σαν ημερομηνία η πρώτη ελεύθερη πόλη της Ευρώπης από τους Ιταλούς, η αναβίωση του πανηγυριού της Παναγίας Ζωοδόχου Πηγής, το πολιτιστικό αντάμωμα στην πόλη της Καρδίτσας ή στη λίμνη Πλαστήρα, μάλλον γι' αυτό το αντάμωμα ευελπιστώ να ξαναλάβουμε μέρος, που περιλαμβάνει διάφορες εκδηλώσεις που έχουν σχέση με την παράδοση, τον πολιτισμό της χώρας και όχι μόνο. Και τέταρτη εκδήλωση που κάνουν κάθε χρόνο, τα Φανούρια τον Αύγουστο. Στις δράσεις τους περιλαμβάνει τη συνεργασία με μουσικούς παραδοσιακών τραγουδιών του νομού. Εξέδωσε γι' αυτό 3 κασέτες με δημοτικά τραγούδια και θεματικά ημερολόγια. Έχει δώσει και συνεχίσει να δίνει παραστάσεις σε Ελλάδα και εξωτερικό, όπως Ιταλία, Γερμανία, Ισπανία. Αυτό να μην τα ακούνε σε ρε, γιατί ακόμα δεν πήγαμε εξωτερικό. Το λέμε για να ζηλεύουμε. Βουλγαρία, Σερβία, Βοσνία, Ερζεγοβίνη, Σκόπια, Τουρκία, Ουγγαρία, Πολωνία, Αίγυπτος, Τινησία, όπου στη χώρα αυτή ήταν και επίσημη καλεσμένη του Υπουργείου Πολιτισμού αυτών. Στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη, στα Καραϊσκάκια, σε δεκάδες πόλεις κοινότητας, ΚΑΠΗ και σε άλλα κοινοφιλή ιδρύματα σε όλη την Ελλάδα, καθώς και σε τελετές έναρξης και λήξης σημαντικών αθλητικών γεγονότων, πανελλήνιων σχολικών πρωταθλημάτων, πολιτιστικών και τουριστικών γεγονότων και σε διάφορες άλλες εκδηλώσεις. Πρόεδρος της εταιρείας είναι ο Γιάννης ο Καρβούνης, που θα τον απολαύσουμε και στο χορευτικό. Χορεδιδάσκαλος ο Γιάννης ο Καρβούνης. Τους χορούς που θα μας παρουσιάσουν θα μας τους πει ο ίδιος ο χορεδιδάσκαλος και πρόεδρος. Γιάννη. Καλησπέρα. Πολλά θα πούμε στο τέλος. Τώρα θα πω μόνο τους χορούς. Θα ξεκινήσουμε με ένα πρόγραμμα που θα αφορά μικτούς χορούς κάπου και ορεινής ζώνης. Θα ξεκινήσουμε με τον Αραβανιτοβλάχικο, που είναι και επιρροή από Ήπειρο. Συνεχίζουμε με τον Χριστό Αρχιθέας, που είναι γνωστό από τους όλους μας. Αγιά Παρασκευή. Συνεχίζουμε με Νταηλιάνα και Τσάμικο, γυναικείο και αντρικό τσάμικο μετά στη συνέχεια. Καραγκούνα και ένα κλειστό 45 λεμονιές. Είναι ένα απλό πρόγραμμα θεσσαλικό. Οι φορεσιές που βλέπετε είναι της ορεινής ζώνης, είναι οι καθημερινές, γι' αυτό δεν βλέπετε κοσμήματα και τίποτα άλλο επάνω. Και η ιατρική εργασία. Αν φέρναμε την Καραγκούνικη, θέλαμε 2,5 ώρες, αλλά είχαμε κάποια ατυχήματα στο σύλλογο. Ο χορευτής που με βοηθάει μπροστά και χορεύει μπροστά είναι πια ανάπηρος. Πριν από 3 μήνες έχει πέσει από 6 μέτρα και αυτό. Δεν τα λένε αυτά τέτοια ώρα, αλλά και πριν έρθουμε 3 άτομα λιγότερα, ο δεύτερος καλός, αυτός που ήταν να τραβήξει το πρόγραμμα μπροστά, από 3 μέτρα ύψος κάτω. Λοιπόν, είμαστε συμμεδεμένοι, ελπίζουμε να μην τριτώσετε κακό. Καλή διασκέδαση, παιδιά, συγγνώμη που σας τέλειπα. Ένα χειροκρότημα στο Σύλλογο Νικόλαου Πλαστήρα.
Malika
is my